Ας μιλήσουμε σήμερα για την κυβερνοασφάλεια, αλλά ξέρετε, όχι με τον συνηθισμένο τεχνικό τρόπο. Θα την δούμε σαν ένα στρατηγικό πρόβλημα, παίρνοντας έμπνευση από μια πανάρχια ιστορία. Μια ιστορία που όλοι ξέρουμε και που κρύβει απίστευτα μυστικά για τον ψηφιακό κόσμο του σήμερα. Και εδώ είναι όλη η ουσία. Αυτή η φράση είναι το κλειδί. Βλέπετε, οι μεγαλύτερες νίκες, αλλά και οι πιο καταστροφικές ήττες δεν έρχονται σχεδόν ποτέ από την ομοίη δύναμη. Έρχονται από τη στρατηγική. Και ο Οδυσσέας ήταν ο μέτρης σε αυτό. Λοιπόν, πάμε να γυρίσουμε πίσω το χρόνο. Ας πάμε στην Τρόια. Η ιστορία του δούριου ύπου θα είναι ο οδηγός μας. Η κεντρική αναλογία για να καταλάβουμε κάτι πολύ, πολύ σημαντικό για τις σύγχρονες ψηφιακές απειλές. Ξέρετε, αυτό που έκανε ο Οδυσσέας έχει όνομα σήμερα. Δεν ήταν απλά ένα έξυπνο κόλπο. Ήταν η πρώτη, ίσως καταγεγραμμένη περίπτωση social engineering, κοινωνικής μηχανικής. Ο στόχος του δεν ήταν ποτέ τα πέτρινα τείχη. Ο στόχος ήταν οι άνθρωποι, η ψυχολογία τους. Το να τους πείσει ότι αυτό το τεράστιο ξύλινο άλογο ήταν ένα δώρο και να ανοίξουν οι ίδιοι τις πύλες τους. Ακριβώς έτσι δουλεύει και σήμερα. Και κάπως έτσι κάνουμε ένα τεράστιο άλμα στον χρόνο, από την αρχαία Τρία στο σήμερα. Γιατί, ξέρετε κάτι, η στρατηγική της απειλής είναι ολόιδια. Απλά άλλαξε μορφή. Ο εχθρός δεν περιμένει πια έξω από τις πύλες, είναι ήδη μέσα, στα email μας. Η σύγκριση είναι πραγματικά εντυπωσιακή. Σκεφτείτε το. Τότε ήταν ένα γιγάντιο ξύλινο άλογο, ένα δώρο για τους θεούς. Σήμερα είναι ένα φαινομενικά αθώο email, ένας σύνδεσμος που λέει «κάντε κλικ εδώ», ένα τιμολόγιο σε επισύναψη. Ο στόχος, ο ίδιος ακριβώς, να πιστεί κάποιος από μέσα, ένας υπάλληλος, να ανοίξει την ψηφιακή πύλη. Και εδώ ακριβώς φτάνουμε στην καρδιά του προβλήματος. Τι γίνεται λοιπόν όταν ένας ολόκληρος οργανισμός, όπως ακριβώς και οι Τρόες, βασίζεται αποκλειστικά και μόνο στα τείχη του, στις άμυνες του. Ας το σκεφτούμε λίγο αυτό. Η Τρόια είχε τα πιο ισχυρά, τα πιο φημισμένα τείχη της εποχής της. Απόρθητα για 10 ολόκληρα χρόνια πολιορκίας. Και στο τέλος αποδείχθηκαν εντελώς άχρηστα. Γιατί κανείς δεν προσπάθησε να τα σπάσει. Απλά τα παρέκαμψαν. Μπήκαν από την πύλη με πρόσκληση. Ακριβώς το ίδιο πράγμα συμβαίνει και σήμερα. Οι σύγχρονοι hacker δεν στοχεύουν πάντα στο πιο εξελιγμένο firewall. Όχι, στοχεύουν τον άνθρωπο. Εκμεταλλεύονται το ανθρώπινο λάθος, την άγνοια που μπορεί να έχει κάποιος για τις απειλές, την τρομερή πίεση του χρόνου που μας κάνει να κάνουμε κλικ χωρίς να σκεφτούμε ή, ξέρετε, απλές μικρές παραλήψεις στην καθημερινότητά μας. Ωραία. Αφού λοιπόν τα τείχη από μόνα τους δεν φτάνουν, τι έλειπε? Τι έλειπε από τη στρατηγική των Τρώων? Υπήρχε κάτι που θα μπορούσε να αλλάξει ολόκληρη την ιστορία? Αυτή είναι η ερώτηση του 1.000.000. Τι θα γινόταν αν οι Τρόες είχαν ένα σχέδιο Β, ένα σχέδιο για τη στιγμή που ο εχθρός θα ήταν ήδη μέσα, γιατί εκεί ήταν το λάθος τους. Είχαν ένα φανταστικό σχέδιο για να κρατήσουν τον εχθρό έξω, αλλά δεν είχαν κανένα σχέδιο για το τι θα έκαναν αν η πρώτη γραμμή άμυνας έπεφτε. Είχαν μόνο πρόληψη, καθόλου ανάκαμψη, και αυτό τους κόστισε τα πάντα. Και ποια είναι η σύγχρονη απάντηση? Το σύγχρονο σχέδιο Β. Είναι αυτό που ονομάζουμε ασπίδα ανθεκτικότητας. Η προληπτική ασφάλιση κυβερνοχώρου. Και προσέξτε, δεν μιλάμε απλά για μια αποζημίωση μετά την καταστροφή. Όχι, μιλάμε για ένα ολοκληρωμένο σχέδιο δράσης, που ξεκινά από την πρόβλεψη των απειλών, παρέχει οικονομική προστασία, ενεργοποιεί μια ομάδα διαχείρισης κρίσεων, βοηθά στην τεχνική ανάκαμψη των συστημάτων και φτάνει μέχρι την υποστήριξη της φήμης της εταιρείας. Είναι το σχέδιο που οι Τρόες δεν είχαν ποτέ. Λοιπόν, ας ενώσουμε τα κομμάτια του παζλ. Έχουμε από τη μία τα τείχη, την άμυνα, και από την άλλη την ασπίδα, την ανθεκτικότητα. Πού συνδυάζονται όλα αυτά σε μια ενιαία στρατηγική επιβίωσης? Η απάντηση βρίσκεται σε αυτήν την απλή μα τόσο δυνατή εξίσωση. Κυβερνοασφάλεια, δηλαδή τα τείχη μας, συν την ασφάλιση κυβερνοχώρου, δηλαδή την ασπίδα μας, ισούται με πραγματική ψηφιακή ανθεκτικότητα. Βλέπετε, το ένα χωρίς το άλλο δεν αρκεί. Είναι σαν να έχεις μόνο επίθεση ή μόνο άμυνα. Η πραγματική δύναμη, η πραγματική ανθεκτικότητα γεννιέται όταν έχεις και τα δύο. Τα τείχη για να σταματούν ό,τι μπορούν και την ασπίδα για να αντιμετωπίζεις αποτελεσματικά ό,τι αναπόφευκτα θα καταφέρει να περάσει. Και ας κλείσουμε με αυτό. Το μάθημα της Τρόιας είναι ξεκάθαρο. Ο δούριος ύπος με τη μία ή την άλλη μορφή θα εμφανιστεί. Δεν είναι θέμα αν, είναι απλά θέμα πότε.
Η πραγματική ερώτηση λοιπόν για κάθε οργανισμό εκεί έξω είναι διπλή. Πότε θα έρθει? Και το πιο κρίσιμο απ' όλα, θα είμαστε έτοιμοι. Γιατί η απάντηση σε αυτή ακριβώς την ερώτηση είναι που θα κρίνει ποιος θα επιβιώσει και ποιος θα χαθεί σε αυτή τη νέα ψηφιακή εποχή.